Το φεγγάρι του Δία, Ιώ, είναι το πιο ηφαιστειογενές σώμα του ηλιακού συστήματος και φαίνεται ότι βρίσκεται σε μία αναταραχή για τουλάχιστον 4,57 δισεκατομμύρια χρόνια, δηλαδή περίπου από τη γέννηση του ήλιου. Σε αυτό το συμπέρασμα, κατέληξαν επιστήμονες που μελετούν την Ιώ, παρακολουθώντας το θείο και το χλώριο στην ατμόσφαιρά της. Οι επιστήμονες διαπίστωσαν ότι οι βαρυτικές δυνάμεις μεταξύ του Δία και των γειτονικών φεγγαριών, Ευρώπη και Γανιμίδη, δημιουργούν τεράστιες παλιροϊκές δυνάμεις μέσα στην Ιώ που προκαλούν την έντονη ηφαιστειογενή της δραστηριότητα. Μέχρι τώρα, δεν γνωρίζαμε από πότε προκαλείται αυτή η αναταραχή στην Ιώ. Σύμφωνα με τους ειδικούς, αυτή η απουσία γνώσης οφειλόταν στη συνεχή ροή λάβας στην επιφάνεια του φεγγαριού. Οι ροές λάβας και γενικά η ηφαιστειογενής επιφάνεια του φεγγαριού δεν επιτρέπει την αποκάλυψη πολλών στοιχείων για την ιστορία της, όπως συμβαίνει με τις επιφάνειες άλλων φεγγαριών που είναι λιγότερο ενεργά. Ο ακραίος ηφαιστειακός χαρακτήρας του φεγγαριού Ιώ εξαρτάται από την ακριβή διάταξη των τριών φεγγαριών και τις βαρυτικές δυνάμεις τους με τον Δία. Η Ιώ βρίσκεται σε τροχιακό συντονισμό με την Ευρώπη και τον Γανιμίδη, που σημαίνει ότι οι τροχιακές τους περίοδοι είναι πολλαπλάσιες η μία της άλλης. Για κάθε 4 τροχές της Ιούς υπάρχουν ακριβώς 2 τροχές της Ευρώπης και μία τροχιά του Γανιμίδη. Αυτό σημαίνει ότι τα βαρυτικά αποτελέσματα των φεγγαριών, το ένα πάνω στο άλλο, βρίσκονται στο ίδιο σημείο σε κάθε τροχιά, μετατρέποντας τις τροχές από κύκλους σε ελλείψεις. Λόγω των ελλείψεων, η απόστασή τους από τον Δία αλλάζει, καθώς περιφέρονται και κάπως έτσι βιώνουν την αλλαγή της βαρύτητας από τον Δία. Η μεταβαλλόμενη ποσότητα της βαρύτητας του Δία έχει ως αποτέλεσμα παλήριες στο φεγγάρι και το σχήμα συμπιέζεται και εκτείνεται σε κάθε τροχιά, που είναι μόνο 1,8 ημέρες. Αυτό δημιουργεί τριβή, η οποία παράγει αρκετή θερμότητα για να λιώσει τα πετρώματα. Η βαρυτική όθηση και έλξη του Δία, της Ευρώπης και του Γανιμίδη στην Ιώ, παράγει παλιροϊκές δυνάμεις που μπορούν να προκαλέσουν την άνοδο και την πτώση της επιφάνειας του φεγγαριού σε ύψη που φτάνουν τα 100 μέτρα. Το μεγάλο ερώτημα είναι, για πόσο καιρό γίνεται αυτό? Οι προσομοιώσεις σε υπολογιστή έδειξαν ότι η Ιώ, η Ευρώπη και ο Γανιμίδης θα μπορούσαν να έχουν συλληφθεί στην τρέχουσα συντονιστική τροχιακή τους διαμόρφωση, ακριβώς καθώς σχηματίζονται. Αυτός ο συντονισμός είναι που προκαλεί τελικά την ηφαιστειογενή δραστηριότητα. Ως εκ τούτου, είναι λογικό ότι αν τα φεγγάρια ήταν σε αυτή τη διαμόρφωση από τη στιγμή του σχηματισμού τους, η Ιώ θα ήταν ηφαιστειογενής από τότε. Οι ερευνητές προσπάθησαν να αναζητήσουν στοιχεία στη λεπτή ατμόσφαιρα του φεγγαριού για να ελέγξουν αυτή την υπόθεση. Στην Ιώ, η ηφαιστειακή δραστηριότητα προκαλεί τη συνεχή ανακύκλωση υλικού μεταξύ του εσωτερικού του φεγγαριού και της ατμόσφαιράς του. Οι ερευνητές βρήκαν ότι το φεγγάρι έχει χάσει έως και 96% των ελαφρύτερων ισοτόπων θείου του, κάτι που θα μπορούσε να γίνει σε δισεκατομμύρια χρόνια, άρα από τη γέννηση του φεγγαριού.